Αυτή τη στιγμή βγάζουμε ένα βίντεο με μια ομάδα από Περιστέρια. Θα τα αφήσουμε να φύγουν οι πουλί τώρα αυτά. Σούρε σύρε. Κάτσε εδώ πέρα. Παρακολουθάτε τα. Όσο μπορείτε να τα δείτε, θα τα αφήσουν να γίνουν όσο μπορούν να χαθούν. Αν τα βλέπετε, παρακολουθήστε τα. Κρατάω σταθερό το βίντεο, ό,τι βλέπετε. Κοιτάξτε πως ανοίξανε τα βουλάκια, εξαφανίζονται. Αν βλέπετε, εγώ δεν βλέπω τίποτα στο βίντεο. Είναι τόσο πολύ. Εξαφανίστηκαν τα περιστέρια. Τα αφήνω ακόμα. Να εξαφανιστούν τελείως. Αν μπορείτε να δείτε, εγώ δεν βλέπω τίποτα. Εσείς δέστε τα. Να δούμε μετά τι θα βλέπουμε. Κοιτάξτε τα πουλάκια πως έχουν ανοίξει. Κοιτάξτε τα, άλλα από εδώ, άλλα από εκεί, άλλα από εδώ. Κοιτάξτε, να όλο το βίντεο να το δείτε. Έχουν ανοίξει τόσο πολύ που έχουν πιάσει μια μεγάλη ακτίνα. Αν μπορείτε να τα δείτε, έχει καλώς. Εγώ δεν βλέπω τίποτα μια φορά εδώ μέσα. Αυτά είναι, εξαφανίστηκαν. Άλλη φορά θα δείτε και το πεσό, γιατί τώρα βλέπουμε μόνο το ύψος. Άντε, γεια σας. Κοιτάξτε, φόρε πως γίνανε. Εξαφανίστηκαν τελείως. Μπράβο.